παιδιά! Σήμερα θα κάνουμε unboxing το Labubu. Αυτό εδώ πέρα είναι. Και Κάντε ένα like. αλλά πριν ξεκινήσουμε κάντε like και subscribe για να μην χάνετε τα βιντεάκια που ανεβάζουμε στο YouTube. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Ανοίγουμε. Μπράβο ρε μπαμπά, από εδώ είναι ο μπαμπάς μας. Όπα! Και έχει και εδώ πέρα αυτό το αυτοκολλητάκι. Είναι από την Exciting Macaron. Αυτό είναι το Labubu. Και να το Labubu. Χαμογελαστό, δόντια. Ναι. Είχαμε βάλει στοίχημα. Ποια είχε βάλει στοίχημα για ροζ, ποια είχε πει ροζ? Μπράβο, κέρδισες. Και η Μαρία εγώ είχα και πει. η Χριστίνα Σωστά, είχαν εγώ. πει το καφέ. Σωστά. Εγώ είχα πει μοβ. Και κερδίζει η Ελένη που είχε πει το ροζ. Μοιάζει λίγο και με το λιλά. Και εμένα Μοιάζει. Εμένα λίγο, με ναι. ρουρά μου και μοιάζει. αυτό εδώ πέρα. Τώρα θα πούμε ότι είναι. Εντάξει, λέμε ότι είναι ροζ όμως. Ροζ είναι στα αλήθεια. Το λιλά είναι κοντά στο ροζ, μοιάζει με το ροζ. Οπότε είναι ροζ τελικά. Είναι αυτό. Είναι νέα μόδα. Έχουμε τρελαθεί όλοι με τα Labubu. Έχει τρελαθεί ο κόσμος με τα Labubu. Γίνεται χαμός. Αυτό. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Ήταν ένα απλό unboxing. Τι άλλο έχει μέσα? Κάντε. Και έχει και ένα τέτοιο. Μάλλον είναι για να το κάνεις και μπρελόκ. Είναι για να το κάνεις μπρελόκ. Λένε διάφορες ιστορίες για τα Labubu. Ότι είναι. Έχουν βγάλει στο ίντερνετ, μπορείτε να βρείτε πολλά βιντεάκια. Ότι είναι καταραμένο, ότι εμφανίζονται στις γωνίες, κρύβονται, κάνουν κάτι τέτοια τσακ. Εμφανίζονται, βγαίνουν από πίσω. Έχει διάφορα, ότι κουνιούνται. Λούτρινα. Αλλά είναι λούτρινα, δεν κάνουν τίποτα. Μάλλον. Ελπίζουμε ότι δεν κάνουν τίποτα. Άμα κάνουν, θα σας πούμε σε άλλο βιντεάκι. Αν τα βρούμε σε περίεργα μέρη, αν τα βρούμε να μας κατασκοπεύουν και τέτοια, θα σας πούμε σε άλλο βιντεάκι. Αν παρατηρήσουμε κάτι περίεργο. Μέχρι τώρα δείχνει αυτό το χαρούμενο κουκλάκι. Και ελπίζουμε ότι έτσι θα παραμείνει. Αυτά. Κάντε Λοιπόν. ένα like στο βίντεο. Like, το είδατε το χεράκι από εδώ που βγαίνει. Πολύ ωραίο χεράκι. Εγγραφή. Ούτε ένα βιντεάκι Να που μην χάνετε ανεβάζουμε βίντεο. στο YouTube. Ανεβάζουμε ωραία βιντεάκια ή θα προσπαθήσουμε να ανεβάζουμε ωραία βιντεάκια. Like, μας υποστηρίζετε. Και subscribe εννοείται. Αυτά. Τα λέμε Φιλιά στο πολλά. βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Και γεια σας. Γεια σας.